Intro, το παιδί του τάφου και η φωνή της σταμένης καρδιάς ebook, έκδοση 1. Σκέφτηκες ποτέ εγκαταλελειμμένα λουλούδια ή σφαγιασμένους αγγέλους? Να βλέπεις πώς πίνουν μόνοι του τη δροσιά από τα δάκρυα που δεν έκλαψαν πια. Η μικρή του καρδιά τρεμεί κάτω από το χώμα, οικετεύοντας σαν πληγωμένο ζώο. Μη με αφήνεις μόνο, μητέρα. Οι ανήσυχες ψυχές τους, δεμένες με την αιώνια αγάπη, δεν μπορούν να βρουν ανάπαυση κάτω από το χώμα. Είδες ποτέ ένα πληγωμένο ζώο να τρέχει σιωπηλά προς τον τάφο? Ή ένα πληγωμένο πουλί να βλέπεις πώς ψάχνει τον ουρανό του? Θα μπορούσες να πιστέψεις ότι η ομοφωνή ήπια από τις καταδίκες? Να βλέπεις τις μητέρες πώς κρατούν τα χέρια απλωμένα προς τον ουρανό και ζητιανεύουν. Μη με αφήνεις μόνη, παιδί μου. Αισθάνονται την καρδιά των παιδιών του αν χτυπά κάτω από το χώμα. Αισθάνονται την καρδιά του που αρνείται να πεθάνει. Παιδί μου, με σκορπίζεις λίγο-λίγο, με κάθε ανάμνηση. Όχι επειδή έφυγες εσύ, αλλά επειδή έφυγες χωρίς εμένα. Παιδί μου, σε παρακαλώ, γύρνα σε μένα. Δεν μπορώ να προχωρήσω, όχι χωρίς εσένα. Η νύχτα γίνεται βωμός της λαχτάρας, σαν ραγισμένη καμπάνα που χτυπά ακριβώς αλειτουργία θανάτου. Να ακούς τις φωνές των μητέρων καθώς μετατρέπονται σε τραγούδι. Μου είναι δύσκολο, παιδί μου. Με πονάει η ζωή, με πονάει το χώμα που σε κρύβει. Παιδί μου, αν ήξερες πόσο μου λείπεις. Μη με αφήσεις να πιστέψω ότι δεν είμαι πια η μητέρα σου. Τίποτα δεν είναι πιο δύσκολο από το να είσαι μάνα χωρίς παιδί. Δεν υπάρχει ήχος στη γη που να μπορεί να χωρέσει τον πόνο μιας μάνας. Αυτές ακούνε την καρδιά των παιδιών του να χτυπάει κάτω από το χώμα. Δώσε μου ένα σημάδι, ένα αεράκι, μη με αφήσεις να πιστέψω ότι έφυγες για πάντα. Πώς να ζήσω ζωντανή με εσένα νεκρό μέσα μου. Θεέ μου, θέλω να γυρίσω πίσω. Θέλω την τελευταία του ανάσα, θέλω να την βάλω στο στήθος μου και να την κρατήσω εκεί. Γιατί με άφησες να τον γεννήσω, αν ήξερες ότι θα τον πάρεις? Κοιτάξτε μια μάνα χωρίς παιδί, αυτή είναι η δικαιοσύνη σας. Θεέ μου, έπρεπε να μου είχες δώσει ένα όπλο, όχι μια ψυχή για να αγαπήσω. Ακροατή, είναι μια ιστορία που η γη κρατά κρυμμένη, ακριβώς όπως ένα νεκρό παιδί. Στέκεται με το λιωμένο κερί στα δάχτυλά της, με το πρόσωπο τραχή, σαν θρηματισμένος βράχος. Με τις σκέψεις γκρεμισμένες στην άβυσσο της απελπισίας. Να την ακούς πως φωνάζει το σκοτωμένο παιδί της. Κλαίω και λέω, η μαμά σου είναι εδώ, ψυχούλα μου, δεν πάει πουθενά. Κοιμήσου, ψυχή μου, αν δεν μπορώ να σε κρατήσω στην αγκαλιά μου, τουλάχιστον να σε προσέχω. Εδώ είμαι, πάντα εδώ, συνέχεια εδώ. Παιδί μου, σου υπόσχομαι ότι δεν φεύγω χωρίς εσένα, και εκεί έμεινε για πολύ καιρό, ολόκληρες νύχτες. Γιατί, τι να πιστέψεις, τις περισσότερες φορές, μια μάνα δεν φεύγει ποτέ. Μένει εκεί ανάμεσα στη ζωή και το θάνατο. Στο μέρος όπου κοιμάται το παιδί της, μένει εκεί, μερικές φορές, ακόμα και για πάντα. Γιατί η γη σε κρύβει από τα μάτια μου? Παιδί μου, σε παρακαλώ, έλα σε μένα. Σε παρακαλώ, η φωνή της ήταν προσευχή και περιπλάνηση ταυτόχρονα. Πολλές μητέρες παραδίδουν την ψυχή του στην αγκαλιά της αγάπης. Η αγάπη υπερβαίνει τον θάνατο, έτσι είναι αιώνιος δεσμός ανάμεσα στη μητέρα και το παιδί. Έμαθες να πεθαίνεις, μαμά, για να μπορέσουμε να είμαστε ξανά μαζί. Για πρώτη φορά, σε όλες εκείνες τις νύχτες, η μητέρα κατάλαβε την αλήθεια, το παιδί της δεν μπορούσε πια να έρθει. Δεν είχε πια φωνή, δεν είχε πια δρόμο, και δεν είχε πια ποιον να καλέσει. Τότε, η μητέρα βλέποντας αυτό, ξάπλωσε πάνω στον τάφο. Και την άδεις, δεν σηκώθηκε ποτέ ξανά. Το σιωπηλό νεκροταφείο κράτησε το μυστικό. Εκείνη τη νύχτα, κανείς δεν καλούσε πια, και κανείς δεν απαντούσε πια. Δίδαξέ με, Κύριε, πώς να πω στην ψυχή μου ότι πρέπει να προχωρήσει μόνη της, να με εγκαταλείψει. Αναγκασμένος να την ακούω, θα τρελαθώ. Αν μπορούσα τουλάχιστον, Κύριε, να στεκόμουν στο προσκεφαλό της την ώρα του θανάτου. Ζώντας τη ζωή, μερικές φορές πρέπει να μάθεις να τη χάνεις τη λύθη. Ποιος μπορεί να αντέξει το μαρτύριο του να είναι ευτυχισμένος? Μερικές φορές η αλήθεια είναι μια μεγάλη προδοσία. Κάποιες στιγμές κρατούν τον θάνατο σε ισορροπία. Η ζωή, μερικές φορές καθοδηγούμενη, θέλει να πληρωθεί στην ώρα της. Γνωρίζεις το δόλωμα μέσα στο δώρο, το όμορφο χαμόγελο που κρύβει του ακινόδοντες. Το χέρι που σκοτώνει με πραότητα. Η πικρή γεύση του καθήκοντος. Στην πραγματικότητα, η αίσθηση είναι, κατά κάποιο τρόπο, ένας πόνος. Όποτε δώσεις τον πόνο, τι απαιτεί η φύση, όχι η συνήθεια. Είναι δύσκολο να πολεμάς ενάντια στην καρδιά. Γιατί όλες τις επιθυμίες της μπορείς να τις ικανοποιήσεις μόνο με τίμημα την ψυχή. Γαμαγιώτα αυτό όταν η καρδιά είναι πληγωμένη, κλαίνε τα μάτια σου. Ακροατή, όντας σε διαφωνία με την ίδια μου τη φύση. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να παραδεχτώ πως η ψυχή μου είναι διχασμένη.
Πες μου, Θεέ μου, η αλήθεια δεν θα έπρεπε να είναι εύκολη, για να μην πέφτει με τόσο μεγάλο βάρος στην καρδιά. Γιατί τον λόγο δεν θα έπρεπε να τον αφήνεις κάτω σαν ένα βάρος που σε πιέζει, όχι. Τη ζωή την έχεις για να τη ζήσεις ή για να τη θυσιάσεις. Θεέ μου, για να μπορέσω να καταλάβω, καταστράφηκα εντελώς. Νιώθω ότι ο χρόνος δεν είναι πια φίλος μου, ακούω συνεχώς την ερώτηση του ψιθυριστά. Έμαθες να πεθαίνεις. Αν δεν ήξερα πώς να ζήσω, τουλάχιστον να είχα μάθει πώς να πεθάνω, όχι. Τι να του πω, ότι μόλις ετοιμαζόμουν να μάθω να ζω. Όχι, ετοιμάζομαι να αντιμετωπίσω τον θάνατο. Και τελικά, η φύση μου έδωσε μια ψυχή για να σκοτώσω. Πόσο καλό είναι τουλάχιστον που δεν παραπονιέμαι ενάντια στον θάνατο. Ειλικρινά, ακριβώς γι' αυτό γεννήθηκα. Δεν ξέρω πώς να το πω, αλλά νομίζω ότι είμαι ένας άνθρωπος με στεγνή καρδιά. Νιώθω τη χαρά των νεκρών ματιών μου μέσα στα δάκρυα. Ακροατή, γράφω για να μην ουρλιάξω, ακόμα δεν έχω μάθει να αναπνέω και να βρυχόμαι ταυτόχρονα. Ένιωσε την ενεργειακή επίθεση των λέξεών μου. Οι νεκροί δεν μπορούν να μιλήσουν. Στέκομαι με κουφό αυτής τις συμβουλές της λογικής. Αισθάνεσαι τη σπαρακτική φωνή του ζώου που θανατώθηκε προς όφελός μας. Τέρας της νύχτας, δεν τραγουδάω πια τραγούδια, βγάζω μόνο στεναγμούς. Η πλάνη μου, ο δυστυχής, επιθυμώντας το καλό μου, προορίζω για τον εαυτό μου μόνο το κακό. Πώς να βρω τον νόμο της κατανόησης? Παρατηρείς τη λεπτότητα της γραφής μου, πώς γράφω με το στιλέτο στο χέρι? Τα λόγια που θα προφέρω από ένα φτωχικό κρεβάτι, ντυμένος με κουρέλια. Να βπηρετήσω το νόημα της ύπαρξης. Από τη σοφία θα πέσω κατευθείαν στην Άβυσσο, αδελφέ. Σε τη χρησιμεύει ίσιο όταν ουρλιαζούν οι τύψεις. Μερικές φορές η αλήθεια πρέπει να κρατιέται σε κλουβί σαν άγριο ζώο. Κουράγιο όμως, μια γαλήνια ψυχή αντέχει τα πάντα, όχι. Η ζωή μου είναι όλη μπροστά στα μάτια μου τώρα, όμικρον με τόνο, τι μου έχει απομείνει ανήκει περισσότερο στον θάνατο. Ζεμένο στον πόνο μιας ζωής. Στο τέλος της επιθυμίας μου, τώρα πιστεύω ότι μου έχει απομείνει μόνο η αγχώνη. Τρέξε, τρέξε, ψυχή μου για να μην κλάψεις από τον πόνο. Θεέ μου, η χαρά των ματιών μου πεθαίνει μέσα στα δάκρυα. Και περπάτησε, αργά, αργά με βήματα άνθρωπου που έχει χάσει την πηξιδά της ζωής. Έλεγε, είμαι απλώς ένας τάφος που περπατάει, δεν είμαι πια μάνα. Ακροατή, μερικές φορές θα ευχόσουν να μπορούσες να απορροφήσεις όλο το δηλητήριο από τα δηλητηριασμένα. Λουλούδια. Να νιώσεις τη γαλήνη του σκοταδιού, να ακούσεις πώς η φωνή των μητέρων διαπερνά τη σιωπή. Σκέφτηκες ποτέ τι είναι η σιωπή? Είναι άραγε να ακούς τον πόνο να κλαίει? Στέκομαι δίπλα στον σταυρό, κρατώντας το αγαπημένο του παιχνίδι σφιχτά στο στήθος μου. Τα δάκρυα συνεχίζουν να αναμειγνύονται με το αίμα των αναμνήσεων. Γιατί, Θεέ μου, ρέει ακόμα η ζωή μέσα μου, αν δεν μπορεί πια να ρέει μέσα του? Άρχισε να σκάβει το χώμα με τα χέρια της, σκίζοντας τη σάρκα της τις πέτρες. Τα νύχια της έσπαγαν, το αίμα της ανακατευόταν με τη λάσπη, αλλά δεν μπορούσε να σταματήσει. Της φάνηκε πως άκουγε, μητέρα, γιατί με φωνάζεις, δεν είμαι πια ολόκληρος, μητέρα. Εκείνη ούρλιαξε, επειδή σε αγαπώ και επειδή δεν μπορώ να ζήσω χωρίς να σε νιώθω. Ο άνεμος σταμάτησε ξαφνικά, λες και το νεκροταφείο κρατούσε την αναπνοή του. Θα πίστευες ότι μερικές φορές ο άνεμος φυσάει μόνο για να ξυπνήσει τον θάνατο. Αν ακουμπήσεις το μέτωπό σου πιο χαμηλά στο χώμα, θα ακούσεις ότι κάθε τι όμορφο πονάει. Να έβλεπες πώς έπεφταν τα δάκρυα στο χώμα, σαν χτύπη μιας χαμένης καρδιάς. Θα μπορούσες να πιστέψεις ότι έφεραν την καρδιά τους ως προσφορά στη θλιμμένη γη τους. Θεέ μου, πώς να εξηγήσω σε μια ψυχή ότι ο χωρισμός δεν είναι προδοσία, αλλά απελευθέρωση. Συνέχισα να περπατάω έτσι, εγώ, τραβώντας τον από το χέρι και εκείνος, κλαίγοντας σιωπηλά. Και οι δύο προσπαθώντας να μάθουμε τι σημαίνει να συνεχίζουμε. Ίσως η ψυχή να είναι σαν πληγωμένο ζώο, το αγγίζεις και δαγκώνει. Ακροατή, τι πιστεύεις για τα παιδιά των δολοφονημένων αγωνιστών? Πιστεύεις ότι θα ξεσηκωθούν και θα ζητήσουν το λόγο από που είναι επιφορτισμένοι με την κατάρα? Αναγνώστη, νιώθεις κι εσύ το κρυοχέρι του παρελθόντος μας, που μας φύγει το λαιμό? Που βγαίνει από τον τάφο των προγόνων μας. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει κανένας τάφος αρκετά καλά κλειστός, ώστε να μην εισχωρήσει μέσα του η κατάρα. Το να είσαι χρήσιμο στη ζωή, δεν σημαίνει να θέτεις σε κίνηση την ψυχή σύμφωνα με τη φύση. Τότε γιατί οι μητέρες καλούν τη νύχτα τα σκοτωμένα παιδιά τους? Έχεις ακούσει ποτέ τις ώρες της νύχτας, τις κραυγές των μητέρων που του σκότωσαν τα παιδιά? Ναι, φίλε μου, οι μητέρες τη νύχτα καλούν τα δολοφονημένα παιδιά τους. Η μητέρα που κρατούσε το παιδί της σφιχτά στο στήθος της, τώρα δεν μπορεί πια να το σφίξει στην καρδιά της. Εκείνο βρίσκεται τώρα μακριά, πολύ μακριά, μέσα σε έναν τάφο. Κάποιοι πρόσφεραν στη θλιμμένη και βασανισμένη γυμαστή καρδιά τους ως θυσία.
ορκίζονταν ότι θα την αγαπούν με πίστη μέχρι θανάτου. Με όλο το καταθλιπτικό της βάρος και ότι δεν θα περιφρονήσουν κανένα από τα μυστικά της. Έτσι, δένονταν μαζί της για μια ζωή. Έλεγαν ότι θα την ράντιζαν με το αίμα του και τη ζητούσαν να δεχτεί τα σώματά του στο τάφο. Δεν υπήρχαν φάρμακα ενάντια στη λύσα. Άλλοι, στα ξένα, είχαν χώμα στην τσέπη τους, ώστε τη στιγμή του θανάτου να το βάλουν στο στόμα τους για να μην αφήσουν το αίμα του σε ξένη γη. Αγίαζαν έτσι το τίμημα της ζωής. Πιστεύετε ότι τη στιγμή του θανάτου δάγκωναν το χώμα και έχιναν ένα δάκρυ. Έλεγαν, τη τύχη που ηγηθάβει το λάθος μας. Η ιστορία είναι η φωνή του τάφου, ο τάφος των ηρών είναι η καρδιά των ζωντανών. Νίκησαν τη λογική της ζωής με την αλήθεια του θανάτου. Η αίσθηση είναι οδύνη, αδελφέ, δώσε στον πόνο σας ζητάει η φύση, όχι η συνήθεια. Ποτέ η επίθεση κατά της λογικής δεν ήταν τόσο ζωντανή όσο στις μέρες μας. Πώς να αντίσεις τις εσωτερικές σου αναταραχές με μια φανταστική αλήθεια. Η επιτυχία είναι με το μέρος μόνο εκείνων που έχουν διωχθεί. Τις περισσότερες φορές η ψυχή μας, έτσι όπως τη χρησιμοποιούμε, διαταράσσει την ηρεμία της ζωής μας παρά την ωφελεί. Τόσο μεγάλη είναι η αδυναμία του νου όταν τον εγκαταλείπει η λογική. Η λογική διώχνει του ολοπόνους, αλλά γεννά τη μετάνοια. Η άγνοια για τους αδαείς είναι δυστυχία. Το λουλούδι που δεν φροντίζεται παραμένει άγριο. Η καλοσύνη είναι ασύμβατη με τη ζωή. Νέος είσαι σκλάβος των ονείρων, μεγαλώνοντας γίνεσαι σκλάβος των τύψεων. Δεν υπάρχει καλοσύνη στην πονηριά, η σκέψη μας παίζει το πιο άσχημο παιχνίδι. Δεν βλέπετε το δόλωμα μέσα στο δώρο. Το μυαλό είναι απλώς μια μηχανή παραγωγής δυστυχίας. Πιστεύω ότι πρόδωσα άθελά μου το βάθος της ίδιας μου της φύσης. Ειλικρινά, για να καταλάβω, έπρεπε να καταστραφώ εντελώς. Η ουσία της ζωής μου κοσκινίζεται τώρα μέσα από το καμίνι του τρόμου. Δεν μπορώ πια να παλεύω με τα προφανή. Η απόλαυση δεν είναι παρά ένα κίνητρο για να αντέχεις τον πόνο. Η σκέψη, αυτή η περιορισμένη προκατάληψη, έχει γίνει αιχμάλωτη των αισθήσεών μου. Από εδώ και πέρα, όλη τη σημασία της ζωής θα πρέπει να τη ζήσω μέσα στην παραίτηση. Γιατί το πνεύμα ενώνει, ενώ η ψυχή χωρίζει. Η λογική μου τώρα εξαπατάται, εισέρχεται μεταμφιεσμένη στη συνείδηση. Δημιουργεί συναισθήματα, τα χειραγωγεί με πονηριά. Η λογική δεν παρεμβαίνει πια τώρα, παρά μόνο σε στιγμές κρίσης. Το δικαστήριο της συνείδησης μου κλονίζεται, οδηγούμουν αιώνια από περιπλανόμενα ένστικτα. Τι να κάνω, να ενδώσω εντελώς τον εσωτερικό σπαραγμό, ή να προχωρήσω σε ολοκληρωτική εκαθάριση. Αν θέλω να καταλάβω ανθρώπινα, με καταλαμβάνει λύσα. Καθώς μου είναι αδύνατο να φτάσω στη γνώση, πρέπει να αρχίσω να γράφω. Δεν μου αρέσει να αναπνέω μέσα από την προκατάληψη. Να σπάσω μέσα στο μυαλό μου τη συμφωνία μου με τη ζωή. Άλλο είναι να βλέπεις το φως της ημέρας γεμάτος χάρη και άλλο να το πληρώνεις ακριβά. Όλοι οι αναζητητές, στο τέλος κατέληξαν στην παραίτηση ή στην απελπισία. Έχοντας γίνει λυρικός τώρα μέσα στον πόνο, το νόημα της ζωής μου έχει χαθεί ανεπανόρθωτα. Πίστεψέ με, η αληθινή χάρη είναι ένα σοβαρό πράγμα. Αν λείπει ο στόχος, η ζωή είναι μια περιπλάνηση. Ψάχνεις την απελευθέρωση από την περιπλάνηση. Το μαρτύριο της επανέβρεσης, δες ότι η αγρυπνία είναι μια πραγματικότητα, αδελφέ. Θέλεις να μάθεις ποια λογική οργάνωσε το χάος. Ας ευχαριστήσουμε τον Θεό που κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να κρατηθεί στη ζωή με το ζόρι. Ο έξυπνος άνθρωπος πρέπει να ζει όχι όσο του αρέσει, αλλά όσο του αρμόζει. Γαμαγιώτα αυτό, όσο μπορώ ακόμα, θα εκθέσω τις φλέβες μου σε κοινηθέα. Είναι καλύτερα να νικήσεις τη θλίψη παρά να την εξαπατήσεις. Η κουλτούρα είναι η καλλιέργεια της λύθης. Δεν μπορείς να διατάξεις την καρδιά, η επιθυμία δείχνει τον δρόμο. Γιατί να μην μπορείς να ζήσεις χωρίς να ερμηνεύεις? Αυτό το παρελθόν μου επιτίθεται σε κάθε βήμα. Για να μνήσεις με πολιορκούν τρομερά, από τότε που η συνείδηση μου είναι σχισμένη. Τώρα που η ισορροπία μου απειλείται, πώς μπορώ να αντισταθώ στον πειρασμό της εγκράτειας? Τώρα περισσότερο από ποτέ, νιώθω την ανάγκη να στήσω τις αναμνήσεις μου στον τοίχο. Νιώθω στο λαιμό μου το πνιγυρό φήμοτρο των αναμνήσεών μου. Οι σκέψεις δαγκώνουν ήδη την καρδιά μου. Πιστεύω ότι πρέπει να λογοδοτήσω για όλες τις λησμονιές. Λέγεται να μην χρεώνετε τις βαριές αποτυχίες στη ζωή. Αλλά μπορούν όσοι έχουν ήσυχη τη συνείδηση του άναζουν αδιατάρακτη. Από όσο ξέρω, ο παράδεισος δεν μπορεί να χτιστεί με δάκρυα. Αν δεν μπορείς να αγαπήσεις την ύπαρξη, δεν έχεις παρά να την υπομείνεις. Όσο γλυκιά κι αν είναι η μελαγχολία, η θλίψη παραμένει πικρή. Φίλε μου, στο αποκορύφωμα του πόνου, βοήθησε την ψυχή σου να βρει την ισορροπία της. Αλλά μην προστάξεις την κραυγή να βγει, απλώς επίτρεψέ της το. Αλλά μην ξεχνάς, μόνο όσο σου επιτρέπει το σκηνή. Θα ήθελα κι εγώ να μπορώ να περπατώ χέρι-χέρι με έναν θλιμμένο Θεό.
Να μπορούσα να είμαι ένα λουλούδι. Μεγαλωμένο πάνω σε έναν τάφο και ένας λυμμένος και αναστατωμένος άγγελος να με κόψει. Επιφανείς άνθρωποι σαν εμένα πήραν τη γη για τάφο τους. Τους ανθρωποάτου αχωρίζει ακριβώς αυτό που αγαπούν. Έλα Κύριε, να φτιάξω μια ματωμένη κούνια. Και ολός αυτός υπέροχος ουράνιος στόλος να μου χρησιμεύσει ως κρεμάλα. Κύριε, οδήγησε την ψυχή μου στην κόλαση, θέλω κι εγώ να πεθάνω άκλαυτος και άταφος. Μητέρα, αν με βρεις, μην μου ανοίξεις τα μάτια για να μην τα δει ο ουρανός. Ακροατή, να μάθεις να γελάς μέσα από τα δάκρυα.